επεισόδιο 3. Καλησπέρα σε μένα. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα παιδιά. Επεισόδιο 3 με νίκη. Χαρούμενοι. Αν είχαμε να επιλέξουμε τίτλο παιχνιδιού ή επεισοδίου, θα ήταν από την κόλαση στον παράδεισο. Όχι, έχω έναν καλύτερο. Ο Λέο που ήθελε ντύρλι. Σωστό. Ένα ευεύκαι μου μπροστά μας, αλλά δεν το τραγουδούσαν στον ντύρλι. Είμαστε το και το μωρόν του. Ναι, είπαμε τρία συστήματα για μέσα στο τέλος. Ο Γέμινε για μένα ήθελε ντύρλι και έφυγε τους ούλους τσάμε. Έφυγε τους ούλους τσάμε. Ναι, θα τα αναλύσουμε μετά. Κοιτάξτε, εγώ είπα πριν το παιχνίδι ότι ήμουν αισιοδόξος, γιατί είχα διαβάσει για έναν ωραίο άρθρο ότι τα τελευταία χρόνια η αλήθεια βρίσκουμε με πλαίσιες ομάδες. Όπως εξελίχθηκε φυσικά τα πράγματα μπορεί να μην ήταν έτσι και να συζητούσαμε πολλά διαφορετικά σήμερα, αλλά ευτυχώς τα πράγματα ήρθαν θετικά με την εξέλιξη του παιχνιδιού, που σίγουρα από μια φάση και μετά που να δούμε στην ανάλυση πιστεύω έγινε το γήπεδο, δηλαδή ο Εθνικός ανεπέρασε το κέντρο ζήτημα το τελευταίο μισάωρο μια φορά. Ένα σιούτ που πάνω από την πόρτα, πολλά μακρινό, ναι. Και ο Χριστόδουλος με τις αλλαγές του έπνιξε κυριολεκτικά τον Εθνικό, που πιστεύω ήταν και ανήμπορος να αντιδράσει ο προπονητής του σε κάποια φάση μετά τις αλλαγές κυρίως, που και το πρώτο ημίχρονο πιστεύω είμαστε ελαφρώς καλύτεροι, απλά είμαστε λίγο πιο μουθιασμένοι. Το πρώτο μισάωρο είχαμε έτσι πιέσει λίγο. Αγχωμένοι θεωρώ ότι είμαστε και τα ροϊοφκό και μετά τη σειρά μου να τα. Νομίζω φάνηκε λίγο σε εντός εισαγωγικών η πίεση που είχαν οι παίχτες, γιατί είναι ένα διπλό που έπρεπε να γίνει και λόγω της δύσκολης συνέχειας που ακολουθεί η ομάδα έδειξε χαρακτήρα, δηλαδή είναι εύκολο να σου το γυρίζουν και να το ξαναγυρίζεις. Πολλά δύσκολο. Και πότε το ξανάκαμες. Και ξανακάμες έτσι πράγματα. Βασικά, ό,τι επάθαμε το πρώτο παιχνίδι, έκαναμε το δεύτερο επακριβώς με ίδια ροή γεγονότων. Και τέλος της ημέρας, σε 2 μήνες, σε 3 μήνες και το Μάη, τέλος πάντων, είναι οι πόντε που δεν ρωτώ. Δεν έχει σημασία όπως έρχονται, όχι ότι δεν ήταν καλή εμφάνιση. Απλά θέλω να πω ακόμα και κάποια μικροπροβλήματα τα οποία είναι τα δύο προπονητές, ένα δύο προπονητικό team και να χτίσουν πάνω τους. Δεν θα σκεφτείτε κανένας ότι τον Σεπτέμβρη είχαμε και τα προβλήματα με το Εθνικό. Ναι, σίγουρα δεν θα. Εντάξει, όμως τα προβλήματα χωρίς τα δεδομένη στιγμή που τα ζούμε τώρα. Η αλήθεια ήταν ένα παιχνίδι το οποίο έπρεπε να κερδίσω, όπως και τίποτε. Ό,τι και να γεννήσει και το έπρεπε να φύγουμε με το διπλό. Και τούτο εφάνηκε και στα πόθηκια των παιχτών μας όταν μπήκαν και ήταν σφιγμένοι. Καταλάβαινες ότι ήθελαν, ήταν σφιγμένοι, όμως με την πάροδο του χρόνου καταλάβαινες ποια είναι η πιο καλή ομάδα. Ποια ομάδα έχει ποιότητα μέσα στην. Παραπάνω για ψυχολογικούς λόγους. Για ψυχολογικούς. Ναι, γιατί ακολουθούν τα παιχνίδια από φωτιά. Εν τούτη μου έντου. Τούτο ήταν ένα παιχνίδι όμως επεισοδιακό που είχε διάφορα πράγματα μέσα. Και με τα φώτα. Και με τη διακύμανση του σκορ, προηγηθήκαμε, γυρίσαμε μας το, ξαναγυρίσαμε το. Είχε θέματα το παιχνίδι. Μπορεί να πω ήταν μια ωραία εμπειρία το όλο που ζήσαμε. Για μας ναι. Να μην ζήσουμε με τα 30 συνέχεια. Είμαστε μια ωραία ιστορία. Να αρκεψούμε να συνηθούμε στις εναλλαγές σημάτων. Όπως είπε ο Χριστόδουλος, αν είναι το γυρίζουμε και αδέρνουμε, δεν με πειράζει άλλο τρόπες. Ναι, αλλά δεν σημαίνει κάθε παιχνίδι πρέπει να μου βουρνούν και κάποια. Όχι, σίγουρα. Ήταν και που κάποια ατομικά λάθη νομίζω που ήταν τα δαθικά τέρματα. Ήταν παραπάνω, πιστεύω, έλλειψη συγκέντρωσης και βλέπεις ότι η ομάδα δεν μπορεί να κρατήσει έναν σταθερό τέμπο ακόμα που να είναι συγκέντρωμα. Δηλαδή προηγήσε στο 45 και τώρα στο 46. Πολλά νευραλγικά σημεία. Πριν να πούμε στην ανάλυση, παράληψή μου να ευχαριστήσουμε το μεγάλο μας χορηγό που είναι τα καταστήματα βρεφικών και παιδικών Μαρίκαλη, με καταστήματα όπως είπαμε σε Λεμεσό και Πάφο και με το online κατάστημα που εξυπηρετούν όλη την Κύπρο και τονίζουμε το κάθε φορά γιατί χωρίς τους χορηγούς μας δεν θα μπορέσουμε σήμερα να κάνουμε τούτο που κάνουμε και το που στήσαμε. Λοιπόν, νομίζω να πάμε στην ανάλυση, να ξεκινήσουμε Γιώργο, ξεκίνα έτσι λίγο να δούμε
το πρώτο ημίχρονο και σιγά σιγά Αν και είσαι θυμωμένος σήμερα. προοδευτικά να έρθουμε στο 107 που σκοράρε. Έτσι χαριτολογώντας πάντα προοδευτικά πάμε. Ναι. Νομίζω με το που μπήκαμε μες στο γήπεδο φαίνεται η ομάδα ότι πέρα από τις πίεσεις που είχαν τους εισαγωγών ότι ήταν έτοιμοι για να... Ήταν μουθιασμένοι ο πρώτον τετάρτον. Πάντα. Θέλαν να φύγει όλο το ξεμουθιασμό, αλλά... Εντάξει, ήταν και ο τρόπος που εξελιχθεί το παιχνίδι μου, για να παίζει ρόλο παιδιά, γιατί... Είναι ψυχολογικό, σίγουρα. Εντάξει, προηγούμαστε της Ομόνοιας όλο το παιχνίδι που την που το γυρίσαμε τέλος πάντων, μέχρι το 83 και το 87 που το γύρισε η Ομόνια, αντιλαμβάνεστε, ήταν ψυχρολουσία, ήταν και ο πρώτος μας παιχνίδι. Οπότε ναι, είχαν να το υπερφούν και τούτο και σίγουρα στο πίσω μέρος του μυαλού τους, καλός ή κακός, και εμείς και ο κόσμος και το προπονητικό τι, έχει και το δύσκολο πρόγραμμα στο μυαλό του και λέει ότι εντάξει, αν δεν κερδίζω σήμερα, ακολουθά το πρόγραμμα όπως πάει, οπότε ναι, σίγουρα ήταν ένα έξτρα βάρος. Πέραν του, νομίζω όμως ότι βλέπουν παιχνίδι με παιχνίδι, άσχετα από το Ναι. Πέραν του ότι ήταν το παιχνίδι και νομίζω προετοιμαστικά σωστά. Πιστεύω είναι και παιχνίδι που να μην μπορείς να το χτυπήσεις όπως είναι το πρωτάθλημα μας ούτως ή αλλιώς, οπότε είδες τα ούλα και προχτές η Ομονία ραδίπουμε ένα Άρη που υποθέτει οι διαφορές είναι πολλά μυαλές, είδαμε ότι μπορούν να κοντράρουν μερικές ομάδες που και τα εμπόρουν. Αποέλες στο δεύτερο ημίχρονο με εγκαρμιώτησαν, ενώ... Μπορούν όλες, ναι με παίζουν ρόλο τα μπάτζετ, αλλά θωρείς στο γήπεδο δεν και παίζουν τόσο ρόλο. Είναι οι τακτικές πλέον παίζουν ρόλο στα σημεία που κρούζει μάπα που να κάνουν μια ατομική προσπάθεια. Ναι, και στις αλλαγές όπως είπαμε πριν. Ναι, τώρα να έρθουμε και τζάμε. Εγώ κοινό που πρόσεξα παραπάνω για τη συγκέντρωση των παιχτών σε σύγκριση με το πρώτο παιχνίδι, το πρώτο στατιστικό που να δει κάποιος είναι το ότι είχαμε μια κάρτα μονευτικών, ενώ με Ομόνια είχαμε 4. Ναι ρε φίλε, αλλά άλλους παίχτες αμαρκάριστες της Ομονίας. Δεν είναι κάτι είναι πολλά ποιοτική ομάδα και εθνικός, μπορούσε να εξελιχθεί σε καράτε εκεί το παιχνίδι και να πάμε τις κάρτες μας πάλι. Είναι μπροστά με την κατευθύνση. Απλά αν ο παίχτης είναι συγκεντρωμένος, σίγουρα είναι πολλά πιο εύκολο να αποφύγει κάποιες κάρτες. Δηλαδή ο Μπεχαράνο, ο άνθρωπος της κάρτας δεν έφαγε κάρτα. Επειδή δεν χρειάστηκε να κάνει φάουλ που... Μα βλέπεις τούτο πολλές φορές σε συγκέντρωση μπορεί να ήταν για μένα που έπρεπε να ήταν που μια θαύκης, ας πούμε, και δεν χρειάστηκε να υπερβήσει η κάρτα. Νομίζω ότι το κλίμα μεταξύ των παιχτών είδαμε την ένταση ανάμεσα στους παίχτες πέραν του ντέρπι, που συνήθως δουλεύει στο σαντέ. Πέρα από ένα σημείο που να σχολιάσουμε μετά. Ναι, να το πούμε, ναι. Εντάξει, συμβαίνει. Άλλο θετικό που σημείωσα εγώ προσωπικά τότε πιάνουμε γκολ που πολλούς παίχτες για ακόμα μια χρονιά, 3 διαφορετικοί σκόρερ, είναι πολύ σημαντικό γιατί στο να κλειστείς το καλούπι του «Μα με μου βάλει δέρμα ο Ζέτερφορτ μου, Παναγία μου και ποιος μας σώζει» ας πούμε, ασίστ το Λέοκο, γιατί χαριτολογώντας... Όχι μόνο ασίστ, έχω την εντύπωση που είναι το πιο μορφό τέρμα της αγωνιστικής. Άμα δείτε τον τρόπο που ξεκίνησε η φάση, το 1-2 που παίξε με τον Μιγγελίτο και που την εξανάδωνε και το κλασέ του Παπαγεωργιού, μιλώ για την αγωνιστική, νομίζω ότι είμαστε καλό. Μας είναι κερκίδα, εντάξει, ο Χριστός, γεια σου Χριστό. Δηλαδή, 2 λεπτά έμεινας είναι να πάμε λίγο χρόνο και κανένα προλαβαίνω να κάνουμε τίποτε. Πώς το είπε, ξεκινά ο Λέοκο το σλάλουν του. Λέω γιατί ελάλε νάρσιμο σχολιαστής είναι ο Λέοκο. Εντάξει, δεν ξέραμε να είναι ο Λέοκο. Ο Λέοκο που την ώρα που πήγε, ως τώρα που τελειώσε, για μένα εδώ και 110%. Όχι, που την ημέρα και που φάνηκε. Ήλαλος εξεξένησε. Πώς ήρθε, αν θυμάστε πώς ήρθε ο Λέοκος στην ομάδα, υπολογίζαμε τον ούνταν που τον έφεραμε τώρα τούτο και ξελίσσατε και πραγματικά χαίρεσα το θεωρείς να παίζει όπου να παίζει. Και να πάμε στο 3-2, αν δείτε το τέρμα σε ούλα τα γκολ. Έχετε στο 3-2 πανηγύρισε όπως το μωρό. Σε ούλα όπως το μωρό. Όλη η ομάδα ήταν πανηγύρισε. Εντάξει. Πριν να φτάσουμε στο 3-2. Ναι, ωραία, απλώς είναι και το πανηγύρισε. Ναι. Πριν να φτάσουμε στο 3-2, να πρέπει λίγο να δούμε, όπως είπαμε ξανά, δεν είμαστε τα μόνο για να βλέπουμε τα έννοια μας και να δούμε και τα αρνητικά του κάθε παιχνιδιού και αρνητικά της ομάδας. Ήταν κοινή διαπίστωση στο ημίχρονο και ο κόσμος και όσοι το παρακολουθούσαν και από την τηλεόραση πιστεύω το ίδιο στο συμπέρασμα θα έκανε ότι κάποιοι παίχτες χρήζαν φρεσκαρίσματος σε κάποιες θέσεις. Δυστυχώς το πράγμα έγινε στο ημίχρονο
και ατυχήσαμε να πληρώσουν. Εγώ θεωρώ ότι αν δούμε και τα δυο τέρματα, δεν τέλος εξελιχθήκαν οι φάσεις τους, Ειδικά το δεύτερο. ήταν καθαρά θέμα επιστροφών. Ειδικά το δεύτερο. Εντάξει, το πρώτο νοήτωσο, το δεύτερο ήταν επιστροφών. Το δεύτερο. Στο πρώτο, εντάξει... Τσίπησε την τζαμί, έκαμε το απευθεία. Αν το πάρω 10 φορές να κάνει μπορεί να μην το... Πιστεύω πράγματι όμως ότι είναι θέμα λαών τα κορπορία. Όχι. Ήταν και διακοπή του Μπορεί να είναι και θέμα τακτικής. Στο δεύτερο τέρμα, αυτό το πρώτο, πες εντάξει, με τον τρόπο που εξελίχθηκε, μπορεί να μην το εγκλείτωνες. Αλλά το δεύτερο γκολ έγινε η φάση με το πενάλτι. Μπορεί να μην που κοιμηθήκαν. Που τελικά δεν ξέρω, ήταν πέναλτι. Αν ήταν άλλη ομάδα μπορεί να είναι στο... Ναι. Εντάξει, να μην πιένουμε. Προσωπική μου άποψη, εγώ πιστεύω δεν ήταν. Μα πώς είναι αυτό? Να σου πω, τράβησε το λίγο παραπάνω που πέφτε και τούτοι θεωρήσαν ότι προσπάθησε να το εκμεύσει. Ναι, και να πώς είναι να πάει. Εμπορούσε Αν πέφτε φυσικά ενώ σου, μπορεί να το δώσει. όχι ρε, ή κάλλιστα να συνεχίσει την πορεία του και αναγκαστικά να δω και μου πορτάρι. Ήταν να κόψει κάποιος. Ήταν η οστόλια. Κάτι που ζει και πολύ ρόλο που είδα εγώ είναι η γωνιά της κάμερας, γιατί που και που το είδαμε εμείς. Εντάξει, τη λήψη του... Εντάξει, και αν ήμασταν πας στο έναν, ήταν το έναν ακόμα, είμαστε πας στην ένταση της κερκίδας, οκ, Ναι, ούλοι θεωρήσαμε στην κερκίδα πέραστη. Αν το δεις στην τηλεόραση, δηλαδή είσαι... Τώρα προσπαθεί να το εκμεύσει. Εντάξει. Ναι, καλό να δεις Λέω ότι άστρο και μαθρό όμως. κάμερες στην Κύπρο έχουμε φτιάξει κάμερες. Εντάξει, εν το δοκέ. Λοιπόν, εν το δοκέ. Και άλλο είναι αυτό στην Ακριβώς. Και είναι δεύτερο παιχνίδι που συμβαίνει. Ναι. Είναι δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι. Συνέβηκε με την Ομόνια στο 1-1 που μετά το κέντρο βασικά δεν είχαμε θέση, δεν είχαμε τίποτε. Κάνουν 5 λεπτά στο VAR. Αποφασίζει ο διαιτητής ότι δεν κάνουμε πλάγιο αν δεν κάνουμε λάθος. Χάνουμε τα ούλα. Δεν υπάρχει κανένας στη θέση του. Κανένας. Και έρχεται ο φόρη που πίσω. Παντελώς ανενόχλητο. 50 Ξεκίνησε που είναι άμυναν ο φόρη, βρέθηκε μες στην μικρή μας επανορθωτική και απλά καθώς. Εντάξει, αντικειμενικά να το δούμε, γιατί τα δυο τερμάτα που πέτυχε ο εθνικός δεν μπορούσε να τους βάλουν τα κατόφρος και να μην τα πετύχουν. Εν παίζει ρόλο. Όχι, δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχει καμία σχέση. Εγώ ξέρω ότι η αντίδραση της δικής μου ομάδας θα κρίνω αν μπορεί να ο φόρη να το ξαναβάλει. Εγώ κρίνω ότι μετά από ένα πιάρτη το οποίο δεν μου έδωσε, γιατί ούλοι περιμέναν να το δώσει και που γιάσαν θεωρητικά με το κέντρο και κάτω στην περιοχή του εθνικού πάμε για εκτέλεση ρε παιδιά ας πούμε. Πάει βάρ και πάμε για εκτέλεση και εμείς κάπου στην κερκίδα του ίδιο φίλοι και ο διαιτητής δηλαδή πλάγιο, εκτελούμε πλάγιο, ένα κλέψιμο, μια σέντρα, άλλη μια σέντρα ο φόρη. Μα κάπου τα μέσα. Δηλαδή πρέπει να το δούμε. Κάπου τα δούμε και στις επιστροφές. Κάπου τα έρχεται στο παιχνίδι όμως, το ότι γίνεται για μια φάση που θεωρητικά μπορούσε κάποιος να πει ξεκάθαρα, ας το πούμε, μπορούσε να πάρεις την απόφαση σου μέσα σε μια θκιολήψη, εκεί τα καθυστεράς 3-4 λεπτά. Τα κλασσικά θέματα της Κύπρου. Μα πόσες φορές να κοπούν οι ρυθμοί των Αυτό παιχτών. που το ρε. Εν το δοκέ. Εντάξει. Από τη στιγμή που το διά, σταθείτε σε θέσεις σας. Ήταν αντεπίθεση. Δεν γίνεται να κουκιάζω όπως λέει ο Καλίζαμε και να αφήνω τον οφόρο να κάνει 50 μέτρα. Ο Νάρσινγκ είναι ο πιο γλύρος παίκτης που έχουμε και να μην προλαβαίνει τον οφόρο και να κάνει και λέγια μου καθόλου. Επειδή απλώς τώρα είχε χώρους, δεν είχε κανένας στο κέντρο. Κανένας και ειδικά να ξεκινά το δεύτερο ημίχρονο. Είναι πιο αργή άμυνα μας, είναι πολλά πιο αργή. Να πω και Και όλες οι άρα ωραίες. Τέλος πάντων. Είναι που είμαι, κάτι παράγοντα. Όχι, σε γενικές δεν εντάξει, ένα στροφάρος. Όχι, μα έχει σχέση η πλευρά μου στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί δεν έφυγε που τα... Ο Άννε, από τη μερκά του... Ναι, δεν έφυγε που τα... Κανονικά είναι ο Νάρσινγκ που δεν Αφού έφυγε με τον δυο μέτρα πίσω, ρε. Αλλά μετά ξέρεις και άλλη πλευρά. Ούτε φτιάσεις, ούτε κεντρονίσιες, ούτε κεντρονίσιες, ούτε... Μα έχουν να καλύψει όλη την γραμμή. Άρα, ναι, σπάσει περιπτώσει. Εκτό από τούτο, εγώ θεωρώ ότι η άμυνα μας φέτος ακόμα δεν μας είναι Κίνα που πρέπει να μας έδωκαν πέρσι. Ρε φίλε, δείχνει καλό ότι μόνο το Μοβίτς με τον Μιχαήλ, αλλά είναι πιο αργή. Ναι, στη μένα όμως που τους έθελα... Καλός Μιχαήλ. Πιο αργή... Τι λέμε είναι αργή, για να πω.
ο παίχτης, ο πολλά ψηλός, αν του δώσεις χώρο να βουρήσει, να ανοίξει ο διασκελισμό του και να βουρήσει γλύωρα. Αλλά πας στο γύρισμα του, να κόψει χορμό να φύγει μαζί με τον κοντούν των επιθετικών και αμένει και πιο αδικία. Ο Τόμοβιτς λόγω ηλικίας ίσως και ο Μιχαήλ λόγω ύψου. Δηλαδή, αν και αδικάστο, το σκαρίν του. Ναι, μα θέλεις ψηλό. Θέλεις ψηλό στη θέση και για το ύψος του. Το πρόβλημα είναι αρκετά γλυωρός. Το πρόβλημα είναι ότι ο Μπεχαράνο, ρε παιδιά, επειδή κακά τα ψέματα δεν είναι ο πιο ταχύς άνθρωπος ο Μπεχαράνο. Αν κόψει ο Καρλίτος πάνω, δεν μπορεί να καλύψει. Και αν ανέβουν και οι δυο, και ο Καρλίτος και ο Μπεχαράνο και μείνει κανένα στη γραμμή του κέντρου για backup, σημαίνει έχουμε θέμα. Και η back μας πέρσι ήταν πιο γλυωρή, γιατί σε Σεργίου Λέουκο, ας πούμε. Φέτος χάνεις προς το παρόν την ταχύτητα του Σεργίου. Ο Λέουκο μπορεί κάποια φορά να αλλάξει και μερικά να προλάβει φάσεις. Γιατί γλύωρος... Μα προλάβαινε. Ναι, γι' αυτό μου προλαβαίνει καταστάσεις. Επειδή γλύωρος και ξέρει ένα αμυντικός. Ξέρουμε ότι ο εθνικός είναι μια ομάδα που έχει γλύωρη στο transition και είναι τούτο που προβληματίζει παραπάνω. Ναι, αλλά τα τέρματα δεν βάλες σωστά transition. Το δεύτερο, το πρώτο ρε φίλε. Το πρώτο είπαμε, τα Λοιπόν, πάση περιπτώσει, είπαμε ότι έγινε καλά να μην κάνουμε αυτοσυγκέντρωση, πρέπει να δουλέψουμε λίγο πάνω στο κομμάτι. Έντοδο και το πέφτει, έντοδο και το φάουλ, θα σταματήσει όλη η ομάδα και από κέντρο και κάτω να περιμένουμε το διαιτή, να περιμένουμε αν θα πάει βάλει, αν δεν θα πάει βάλει. Τελειώσε, πάμε παρακάτω, θέσεις μας, πάμε συνεχίσει το παιχνίδι. Λοιπόν, και μετά που το 2-1 του εθνικού ήρθαν οι αλλαγές στον πάγκο και για πιστεύω τα πράγματα ήρθαν και περνάνε τον δρόμο του και εφαίνεται. Και φάνηκε η διαφορά και τον ομάδα. Γιατί όλοι με σύγκριση με τον εθνικός πολλά καλή ομάδα ο εθνικός και τους 11 χιλιαγέρι μου. Μόλις έβαλες τους παίκτες μέσα, έδειξε εθνικό. Ήταν μόνος της ώρα να το βάλεις. Αν είχε επιλογές. Αφού να λούμε, εσύ τους 11. Έτσι σημαίνει να βάλεις Φερνάντες μέσα ρε φίλε. Και τον Μισάη ας πούμε. Και τον Τζεμπελέρ. Όλες οι αλλαγές. Ακόμα τον Μπαχάσα και τον Πεσάλ, τον εκράτησε την μπάλα. Για τις αλλαγές να πω ότι νομίζω ο Ντουρμισάη ίσως δεν πρέπει να μείνει πιο γλυόρο. Εντάξει, αν δεις έκαμε τριπλή αλλαγή, ίσως να ήθελε να τους βάλει όλους μαζί για να δείξουν τη διαφορά που λέει. Ναι, και να συγχύσει ο αντίπαλο. Ναι, γιατί στο επίχρονο. Δεν μπορεί να καλύψει τις χρόνο να τις προσαρμόσει. Και κάτι άλλο επειδή είναι πιο επιθετογενής παίχτης, βάλει τον και μετά το 2-1 για να... Εντάξει, μένει ξιάνο. Ναι, μα εντάξει, ήταν λογικό να ρίξει. Το Σμισάη είναι βασική μας εντεκάδα, ρε παιδιά, απλά ήταν ακόμα έτοιμος λόγω και του τραύμα. Είναι νομική το βασικός μας. Εγώ πιστεύω ότι την πάρω του χρόνου είναι ο Ντουρμισάη. Και ο Ντουρμισάη και ο Εκπελέ μπορεί να παίξουν και οι τρεις, ίσως σε κάποια σχήματα. Το θέμα που με προβληματίζει εμένα και ίσως και τον Χριστοδούλου είναι τα άκρα της επιθεσής γιατί είναι πολλά καλά. Πολλά καλά. Ισχύει, θα έχουμε θέμα. Εντάξει, απλά είναι πολλά διαφορετικά στυλ. Διαφορετικά, αλλά... Τζάμε που να πρέπει να βρεις το... Να πρέπει να βρεις... Ο κάθε αντίκος είναι διαφορετικός, που είναι να παίξουμε transition, που είναι να παίξω, που είναι να δούμε μετά τα παιχνίδια που ακολουθούν, αλλά που είναι να παίξουμε transition, που είναι να παίξω πιο επιθετικά και να θέλω να ρίξω επιθετικούς μέσα. Όπως το κάνουμε προχτές. Αν το πάρουμε βάση θέσης, δεξιά είναι Νάρσιν Παχάσα, καμία σχέση ένας με τον άλλον. Ο ένας είναι πιο της τρίπλας να κρατήσει παραπάνω τον Παχάσα, ο Νάρσιν είναι παραπάνω για σκερισμό, να κάνει παιχνίδι και από τα αριστερά Φερναντές με Παπαγεωργίου. Ο Παπαγεωργίου είναι παραπάνω του να κλείσει μέσα να συνεργαστεί με παίχτες, ενώ ο Φερναντές είναι παραπάνω να σπάσει μέσα να τριπλάρει αμυντικούς, διάπικιλία και είναι καλό του τον, είναι καλό να έχεις ποικιλία σε μια Ο ομάδα. Μπαχάσα όμως και ο Ναρσίν είναι πιο εμπειροί παίχτες. Προχτές είναι καλά στοιχεία ρε. Ο Φερνάντες και ο Παπαγεωργίου είναι μωρά, δηλαδή έχουν τις εμπειρίες τους. Ο Παπαγεωργίου είναι εμπειρία από Ελλάδα. Και φάνηκε και στο τέρμα. Φάνηκε και στο τέρμα η εμπειρία του, γιατί μπορεί να ήταν άλλο να κάνει στο πορτά. Ήταν δύσκολη θέση, δεν ήταν εύκολη. Όχι, ήταν με τα αριστερά. Εντάξει, αφού ξεκινήσαμε με τους παίχτες, ξεκινήσαμε λίγο με τους παίχτες, να το δούμε έτσι πιο αναλυτικά, ποιο μας κοστεί, ποιους εξεχωρίζεις, ποιους... Ξεχωρίζεις να... Ξέρεις ότι η αγάπη μας θα το λέω. Ναι.
Να μας τον κλέψεις και τούτο ρε είπες Παπαγεωργίου, μην είναι για μέ ρε κουμπάρε, για μέ κοντά πια χορκάς Παπαγεωργίου, εντάξει. Δεν το λαλώ ρε, γιατί είναι και χορκανή, να μην λάβει ότι αν και έδειξε μας φέτος και είπαμε το και που το πρώτο πρωτάθλημα επίστευκα ότι φέτος και εκείνος και ο Φερναντές αν θυμάστε ελάλλουν ότι φέτος να μας δώσουν το κάτι παραπάνω. Ναι, και οι δυο έρχονται και επιβεβαιώνουν γύρω τα λεγόμενα μας που είπατε τις πρώτες και αγωνιστικές. Και ο Παπαγεωργίου σκοράρε 2 φορές και ο Φερναντές αλλάξε όλο το... Εγκοντά στο να σκοράρει. Εγκοντά, αυτό που το ρε, αλλάξε όλο το παιχνίδι που την μερικά όμως. Ο Λέζιακ, εντάξει, ο Λέζιακ το πρώτο χρόνο γύρευκε τα πατήματα. Για να είμαστε δικαιοί, γύρευκε τα πατήματα του. Ήταν ακόμα, ο άνθρωπος θέλει, ακόμα προσπαθεί, φέρει ευκεί του η μάπα, κάνει τα κουνάκια, προσπαθεί να βγάλει σέντρες. Εν τα καταφέρνε, το δεύτερο ημιχρόνο όμως, ήταν ανεβασμένος και εκείνος. Ήταν καλός. Στα επιθετικά του κοντά, στα επιθετικά του είναι πολλά καλύτερο τώρα φυσικά. Νομίζω ότι φέρνει το πιο εύκολα μπροστά παρά πίσω. Το θέμα με ο Λέζιακς ρε παιδιά, δεν είπε κανένας να μην ανέβει, προφανώς δεν ανέβει. Αλλά όταν ο Μπακ σου ανεβαίνει, θέλει και λες αλληλοκαλύψεις. Και φάνηκε με το τέρμα το δεύτερο. Και φάνηκε και στο δεύτερο τέρμα και φάνηκε και με την Ομόνια. Κάποια κενά, Εντάξει, όταν ανεβεί ο Λέζιακς. Ήταν τέτοια έτοιμο. Ναι, ήταν... Πιστώνουμε το διάστημα τώρα. Φίλε, εγώ πιστεύω... Μπροστά στα επιθετικά του καθήκοντα, σίγουρα σταθερός, καλός εδώ και την assist. Εντάξει, ευκάλε και άλλες σέντρες. Απλώς δεν έτυχε να μπει τέρμα, ήταν καλός. Απλά εμένα και που με φοβίζει παραπάνω με ο Λέζιακς είναι ότι σίγουρα θα καταφέρει να βγάλει ολοκληρώνει τη χρονιά μαζί του. Η λόγω απραξίας που είχε. Ρε φίλε, εντάξει, είναι και τραυματισμοί, είναι και κάρτες, θωρείς παίζουμε Τετάρτη με Πάφο, παίζουμε Κυριακή σωρή με ΑΠΟΕΛ. Άρα θέλεις το φρεσκάρισμα για να αποφεύγεις του τα ούλα που συζητούμε τώρα. Γιατί όσο πιο παραπάνω κουρασμένος ένας παίχτης τόσο πιο εύκολο είναι να έρθει η έλλειψη συγκέντρωσης. Εντάξει, είναι μωρό. Προφανώς, εντάξει, υπάρχει και η επιλογή του Λέουκο στην άλλη πλευρά όπως πέρσι. Μα πού να το... Επειδή εν τούτον που λέει όμως, είμαστε μια ομάδα που αναγκαστικά να τρέχουμε στο γήπεδο πάνω κάτω. Άρα να πρέπει κάπως να μπαλώσεις, δηλαδή να μείνεις και ο Μπεχαράν ας πούμε να πάμε να καλύψει τον μπακ που να λείπει, να βορείς ο Καρλίτος. Μπορεί να μην μπορεί ο Μπεχαράν, αλλά ας πένε ομάδες... Ο Ζεμπελέν μπορεί. Έχεις όμως τούτο όμως, έχεις τις αλλαγές και μπορεί να κάνεις. Ομάδες πολλά ανεπτυγμένες, κοινό μου να κάνουν σε επιθετική λειτουργία για να καλύψουν το πράγμα με τους μπακ, να μπει ως συνήθως ο κόφτης διάμεσα από τους στόπερ και ανοίξουν ευκαιρίες στόπερ στα πλάγια και καλύφκεις το. Για να το καλύψει. Και θεωρητικά στο σύγχρονο ποδόσφαιρο ένας ο μπακ που είναι απέναντι της μπάλας δεν ανεβαίνει την ώρα ως πράγματι μάπα στην πάντα του. Άρα έτσι καλύφκεις το ας πούμε. Θεωρητικό του το εντάξει, είναι πολλά πιο δύσκολη, ναι. Πας στην ευκαιρία είμαστε όλοι Μουρίνιο, ναι. Γι' αυτόν το είπαμε. Αλλά εντάξει, αν πάμε και λίγο παρακάτω. Θα συνεχίσω. Ο Τόμοβιτς και ο Μιχαηλένος παρόσα δίδυμον, θως παρόσα μοναδές. Περιμένω κάτι καλύτερο στα στημένα. Εψηλή, δυνατή. Εντάξει, ήταν μες στις φάσεις. Ήταν μες στις φάσεις, αλλά κουτουλού ρε. Κάτι δεν είναι όπως το πέρσι. Πέρσι θυμάσαι. Αλλάξαμε εκτελεστή. Αλλάξαμε εκτελεστή και παραξενεύτηκα. Γιατί ο Νάρσινγκ εδώ κεντρήσεις ασίστ. Να σου πω γιατί. Γιατί τα πρώτα παιχνίκια θα τον είχες τον Νάρσινγκ. Μα είχες τον εχτες ρε. Δεν τον έβαλε. Εντάξει, δεν τον έβαλε, δεν το ξέρουμε τούτο. Και να σου πω και το άλλο το παράδοξο της υπόθεσης. Γιατί δέχομαι, έλειπε ο Νάρσινγκ. Το πρώτο παιχνίδι είναι ο Φερνάντες που έκαναν τα κόρνερ και σκοράραμε. Άρα τώρα... Εν ήταν μέσα ο Φερνάντες. Ναι, αλλά μέσα ο Νάρσινγκ που ήταν ο περσινός σου εκτελεστής. Εντάξει, κάτι ξέρω. Επίαν να κάνουν κάτι κομπίνες, εν τους ευκαινε... Εγώ μιλώ για το timing. Γιατί αν θυμάστε πέρσι βάλαμε πολλά τέρματα τις πρώτες δεκαγωνιστικές. Εντάξει και φέτος... Έκαναμε ένα πρακτενό... Και με την Ομόνια. Εντάξει, πιο με την δηλαδή Ομόνια. ακόμα προς το παρόν είσαι στο 40% των τερμάτων όπως ο Όλτρα που μέτραν τα στατιστικά, όπως βάλαμε 57. Πάμε στο Λέουκο. Ο Λέουκο είπαμε τα ξανά, ένας προς καλύτερος μας παίχτης και σαν άνθρωπος και σαν ψυχή μες στο γήπεδο. Πάρε χωρί τα ονομαλάκα. Δεν θα γελάσουμε, να προχωρήσουμε. Και αυτά απευθείας. Ναι. Καρλίτος, έτρεξε πολλά ο Καρλίτος. Έτρεξε πολλά και δεν ξέρω αν τραυματίστηκε ρε ακόμα. Φίλε, από όσον ακούσαμε ότι ένιωσε ενόχληση, είναι τραυματίστηκε. Άρα ξέρεις το πρόγραμμα που έχεις, άρα ρισκάρεις με καμιά από αυτή. Σε εκείνη τη θέση υπάρχουν επιλογές στο καλό μας.
Ο Μικελίτο μ' άρεσε. Ο Καρλίτος είναι αντικαταστάτος. Ο Καρλίτος... Λόγω του στυλ του σαν παίχτης τότε είναι τόσο γλίωρος. Ο Φράγκος που πήγε πραγματικά ήταν απίστευτος, αλλά είναι πολύ διαφορετικό στυλ παίχτη με τον Καρλίτος. Ο Καρλίτος βουρά, τρώει το γήπεδο. Θέλω να πω κάτι ο Φράγκο. Τώρα δικαιώσα σου κοπάς. Ναι, καλό. Να βάλεις. Να σου κυπάς άλλο. Ναι, να βάλεις. Σκορά, γκολτσίς. Και τρίποντα. Παίζει μπάσκετ. Το θέμα του Καρλίτος, εκείνο που κάποτε λήφκεται του η assist. Μπορεί να κάνει όλα τα πράγματα. Ναι, η τελική πάσα. Αν είχε την τελική πάσα θα στη Σαλαμίνα, νομίζω θα στην Κύπρο νομίζω. Ο Φερναντές κρατάει τη γραμμή που ηρίζει τους όλους, φέρνει τους, δεν μπορεί να κυπάσει. Δυστυχώς. Να το ευρύ πιστεύω. Να το έβρει. Έμπηκε ο Τζεμπελέ μέσα που εφάνηκε η ποιότητα του ανθρώπου. Εντάξει, φαίνεται ρε παιδιά, λαλούσαμε τα ότι φαίνεται τον παφιλικά, ο άνθρωπος εν κάποιο υπέδου. Εντάξει, ας μην τον κρούσουμε πριν είναι βασικό σχήμα, να το δούμε και βασικό σχήμα. Εγώ μιλώ με εκείνον που είδαμε. Το δείγμα που είδαμε. Ότι εδώ και να αλλαγεί στην ομάδα δεν είναι και σίγουρο. Ο Φράγκος κατάπιαν το γήπεδο κυριολεκτικά ρε φίλε. Το 101 το δυνατό. Ευκάλεν και άμυνες ρε, παραξενευτικά πολλά, ευκάλεν πολλές άμυνες. Ήταν πολλά καλός, βούρισε, έφαγε και κλωτσές. Αν διάτσε μάπα λίγο πιο γλυόρα κάποιες φάσεις, να φεύγουμε και να το επιθέσεις πιο γλυόρα. Εν είναι ότι είναι αρνητικό, απλά λέω ότι θεωρείς τον ότι δώσ' την ρε, έχει γίνει το κάνει ένα touch περί του, πάντα του. Βάζει ο Φράγκο. Αν και διαφορετική τα πράγματα που κάνει με τον Καρλίτος. Ναι, και είναι οι δύο παίχτες. Μπήκε μέσα, ήταν συγκεντρωμένος, έβλεπε το γήπεδο νουλό, άλλασε παιχνίδι στις πλευρές, πολλά ωραία, πολλά καθοριστικές στιγμές. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι που κάτσε sorry που διακόψα, που κάτσε πίσω ο εθνικός γιατί προηγήθηκε, εβόλευκε ο Φράγκος γιατί ήταν ο παίχτης να σου πάρει τη μάπα από τη μια. Μα ούτως ή άλλως ο εθνικός χάθηκε. Για να είμαστε μετά τις αλλαγές έμπηκε ο Ντουρμισάη, που για μένα ο Ντουρμισάη πρέπει να είναι βασικός πλέον. Γιατί ρε παιδιά ο παίκτης Τσίνος... Δημιουργείται λίγο θέμα με εκμπελέν Ντουρμισάη να τους βολέψουμε. Εν ξέρω ήταν που να κάνουμε Χριστοδούλου. Έχει πολλά παιχνίδια. Εν είμαι προπονητής, αλλά ρε παιδιά που η ώρα που μπήκε μέσα κέρδισε μονομαχίες, έκαμε κούρσες, έβαλε τέρμα. Και στην ίδια φάση που έβαλε το τέρμα βρέθηκε ένα λοθκιό περίπτωση στο παιχνίδι. Και γιατί έχεις ένα βέγγιο που ξέρεις ότι πάση θυσία θα έχει έναν παίχτη που τεράζει το βέγγιο. Εντάξει, είναι και ιδιαίτερα εις μπάλας ο βέγγιος. Για να είμαστε αντικειμενικοί, εκράτησε παίχτες πάνω του και ελευθερωθήκαν οι άλλοι. Τούτον ήθελα να πω. Και θεωρείς ότι ο Ντουρμισάη μείνεις και μόνος στο πέναρτι την ώρα που έχεις το βέγγιο. Ναι, ακριβώς στο 3-2 ήταν... Πιαν όλοι πας στο βέγγιο. Και το πέναρτι πάλι όλοι πας στο βέγγιο ήταν. Εντάξει, και ο βέγγιος που κερτise. Γιατί ο βέγγιος θα είναι ο παίχτης του εθνικού που μας το έδωκε μόνος του. Εντάξει ρε, έπαιζε για μέ και ο Ντουρμισάη έκαμε απίστευτη εκτέλεση. Ναι, που κρούζει η μάπα, ο άνθρωπος... Εκτέλεση στο παραθυράκι του γάμμα στην Κύπρο, πόσες αφού είπεν το και σε έτσι σκορ σε έτσι λεπτό. Ήταν στο 90, μην το ξιάνουμε, μην το βλέπετε ότι ήταν διακοπή. Είδα ίχνος. Τίποτε. Ήταν σίγουρος. Και ο άνθρωπος έπαιζε προαθλήματα που έπαιζε, είναι τίποτε άγινο. Να πάω στην αγάπη μου τον Παπαγεωργίου. Ναι. Έμεινε που συνέχισε που έμεινε με την Ομόνια. Εβούρισε, έφαγε μια κάρτα. Τέγια, μιλούμε... Εντάξει, μπορούσε να δοθεί, απλά πρέπει να δοθεί και η κάρτα του οφόρη πας στον Νάφη. Γιατί προηγήθηκε η φάση του οφόρη. Κάμνει ο οφόρη που χαχάνω του σπάσει ο πόιν του. Και ξέρουμε τον οφόρη και λαλούμε τα, είναι τυχαία. Και λαλώ για τον οφόρη γιατί κάμε μας τα και μας ξέραμε, ο άνθρωπος έτσι παίζει. Ο άνθρωπος ήταν over μισικό και είναι το παιχνίδι και γλύπαρη στην τα... Και έρχεται και κάμνει ένα φάουλο Παπαγεωργίου και διά του κάρτα. Τέλος πάντων, προσπερνούμε το τούτο, έβαλε το τέρμα όπως το βάλε πολλά ωραίο τέρμα, που ολόκληρη φάση ήταν πολλά ωραίο τέρμα. Σε συνδυασμό, σε εκτέλεση, τζαμέ, έναν πλασεδάκι. Όμως ένα θέμα που θέλω να σταθώ ρε παιδιά, γιατί είπαμε το ούλι, προσωπική μου άποψη, με κοφτεί ποιος είναι να κάνει ο πέναρτι, με απασχολεί το πρόσωπο. Όποιος θέλει ας το κάνει. Σωστό. Με απασχολεί. Όμως ρε παιδιά, και το team να το δει,
μένει σταθείτε που πας στην κερκίδα μας και κάνετε το πράγμα που είδαμε προχτές. Όχι, όχι. Ναι. Είναι αδιανόητο δεν ήταν- και δεν ξαναλαλώ, ήταν- δεν με ήταν κόφτει το καλό. πρόσωπο. Δεν ήταν σωστό. Να μαλώνουν δυο παίκτες. Άσχετα ποιος είχε Όχι, οδηγίες, δεν με ποιος κόφτει, δεν ήταν, με κόφτει. ναι, παίζει κανένα ρόλο. Τα πρόσωπα δεν με απασχολούν. Ναι. Τούν το πράγμα που είδαμε, Δεν πρέπει να ξαναγίνει. να μην ξαναγίνει. ρε. Ο μπρος που την κερκίδα μας, Πρέπει να αποφασιστεί και για πέναρτι, και για φάουλ, και κόρνερ που είπαμε πριν. Εντάξει, corner Ο μπορεί να τα καθένας- εναλλάσσουν μες στο ο κα- παιχνίδι. Ναι, αλλά ο καθένας του αν που είναι μέσα και ξέρει ότι Πρέπει να ξέρει είμαι εγώ τούτο. μέσα. Ναι. Έχουμε ενώ ένα ο σειρά, Ιώργος- έχουμε Ναι, σειρά ρε, Παπαδένο μου, προτεραιότητας. είναι αποφασισμένο ποιος θα να κάνει πέναρτι. Ναι, ναι, ναι. σωστό. σίγουρα. Εν Δεν τούτο- ξέρω ποια αποφάση μου πρέπει να πάρουμε. Κοίτα, Όχι, ναι, όχι. Τον που λέει ο να το Κωστής. ξέρουν οι Τον παίκτες που και λέει ο τέλος. Κωστής ότι... γιατί δεν το ξέρω. Ξέρουν οι παίχτες, ξέρουν όλοι οι παίχτες. Εντάξει, τότε ποιος θα κακώς κάνει έγινε. πέναρτι. Τότε κακώς έγινε. Γι' αυτό το Άρα, δεν για με να- κόφτει ποιος Πρέπει να ξαναγίνει, ρε. Ναι. Γιατί προφανώς έγινε. Ξέραν το και έγινε. Άρα, Για να σημαίνει θέλουν ότι- τις δυο, για να θέλουν τις δυο, ένας που τους δυο σημαίνει έπρεπε να Ναι, κάνει. ναι, Κοίτα. ναι. Έχετε δυο ανθρώπους επαγγελματίες που είναι δυο Ναι, σωστό. σε εντός εισαγωγών επιθετικοί, Δυναμικοί χαρακτήρες. δυναμικοί χαρακτήρες και δυο. Λογικό να θέλουν και δυο να κάνουν το πέναρτι να σκοραρουσί. Και Να- εμείς να μπορεί το να θέλουμε πω, πολλά πράγματα. ναι. Αλλά- Και στη δουλειά μας μπορεί να θέλουμε πολλά Ναι, ναι, πράγματα. ναι. Είναι που είναι ορισμένος ο καθένας να κάνει Ναι, μες στο ύπεδο. και να εσύ το πω οδηγίες. που την πάντα των παιχτών, πώς το βλέπω προσωπικά. Έχεις τον, ας πούμε, ο Άρφα που είναι εκτελεστής. Σε συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να ήταν ο Βέγγιος. Εντάξει, και πώς την πάντα τον Ντορμισάη τώρα. Ο τρόπος που το ψυχολογώ εγώ είναι ότι ο Ντορμισάη ήρθε στην ομάδα όταν ο Ντορεγκαράη ήταν ήδη στην ομάδα και ήταν ήδη ο εκτελεστής των πενάρτη και ο Άρφα επιθετικός. Φεύγει ο Ντορεγκαράη και αμέσως ο Ντορμισάη λέει εγώ είμαι μάστρος ζάμε τώρα. Εν και λαλό είναι σωστό. Εγώ- Λαλό πως σκέφτονται πολλές φορές οι παίχτες Ή- ακόμα και στο τόντο επίπεδο. Ή το άλλο, να Έρχεται ο σε- Βέγγιος και λέει μα να χάσω τώρα ας πούμε. Εν τι- παίζει- για μένα- Ναι. για μένα δεν νομίζω παίζει το Δεν τώρα. σημαίνει ότι το δικαιολογώ, είναι λάθος. Μα και ξέρω, Βρίσκει όχι. τζαμί. Και- Οποιοδήποτε και να είναι, είπαμε Ναι, το ναι, που πριν, είπαμε δεν έχουμε ότι- τους παίχτες. Εμπόρε να ήταν ο Άντος με τον Ναι. Μιχαήλ. Και αμαλώνουν για με. Τούν το πράγμα μπροστά από την κερκίδα μας, Δεν ήταν που είναι ο σωστό. κόσμος μας, Δεν ήταν να σωστό. καυκούμαστε, Ήταν να μια- ισοφαρίσουμε. ήταν μια κακή παρέθεση. Ή φρονταϊσέ. Ναι, Θέλω να πω αφι- κάτι για κλείσει, θέλω να πω κάτι για κλείσουν το θέμα. Ήβραν τα θέμα ύστερα. Εντάξει, κακώς επίενουν ο Ντουρμίσας για να εκτέλεσε ο πέναρτι, γιατί ήταν ο Βέλιος γραμμένος στο χαρτί ότι εκτελεί τα πέναρτις. Το ξέρεις εκ των έσω. Το ξέρω το Ναι, ότι όχι, ήταν ρωτώ, δεν ήξερα, ρωτώ. ότι ήταν ο Βέλιος που έπρεπε να εκτελέσει το πέναρτι. Εντάξει, μπορείς να το καταλάβεις γιατί πήγαν και άλλοι παίχτες και πάντα τον Ντορμισάη τραβά πίσω. Όχι, Μπορείς να καταλάβεις. εγώ προσωπικά είδα ότι κάποιος ένεψε και του Ντούρμισα ή εσύ εννοώ κάνεις πούς παίχτες και είπαν Δεν ναι. ξέρω, δεν το είδα. Εντάξει, αλλά, ναι. αμένα ανοίγουμε. εγώ είπα το για να κλείσει, είπα το για να κλείσει, Δεν θέλω να έπρεπε πάρω- ο Βέλιος, δεν έπρεπε να πάει ο Ντουρμίσας για μέ, ετέγιωσε το πράγμα, εντάξει καταλαβαίνω ήθελε να σκοράει, αλλά είναι επαγγελματικού χαρακτήρα του οι ενέργειες. Απλά μια τέτοια ενέργεια μπορούσε να οδηγήσει στην έλλειψη συγκέντρωσης και Και να χαθεί το πέναλτι. ευτυχώς που ο Βέγγιος δεν το έχασε. Και το θετικό που κρατώ, παρόλο που έγινε ό,τι έγινε, ο Ντορμισάη έδειξε σθένος να θέλει να παίξει και μετά από το συμβάν και βάλει τον κόλ στο Εντάξει, 3-2. είναι επαγγελματίες, είναι η δουλειά τους. Ναι, ναι, Δεν ναι, και ναι, σημαίνει ναι, απλά, ήρθε μια κακή Ας στιγμή. πούμε είναι μια κακή παρέθεση, πάμε Τέλειος. παρακάτω. Ναι, ναι. Πλέον, Αν το ξαναδούμε, ξεκάθαρο φταίξιμο έχει το προπονητικό team. Ξεκάθαρο φταίξιμο και σε Λοιπόν. δεύτερη μοίρα η διοίκηση. και για το είπαμε και δημοσπαίχτη. προχτές, είναι τα πολλά πέναρτι που να πιάνουμε Ναι, και ναι, ναι. ναι. Και τελικά εδώ κάνουμε Ναι, αυτό. ναι. Ελπίζουμε λοιπόν. να μην έχουμε ξανά όντες φάσεις, α. Όχι, όχι, νομίζω τελειώσει. Τούτα από τους παίχτες που είδα εγώ, τούτη είναι η άποψη μου. και- Εντάξει, για να κλείουμε σιγά σιγά με τους παίχτες, πάνω κάτω έχουμε όλοι τα ίδια συμπεράσματα μετά από δύο παιχνίδια, μετά από δύο αγωνιστικές. Α, Ο Άντζε- ναι. εξιάσα, μπήκε ο Άντοτς. Ναι, ναι, που ναι, το έκαμε αναφέρα. Σωστό. έκαμε μια δυο απεκρούσεις πολλά καλές Ναι, ναι, ναι. και κράτησε ειδικά ένα σούτ, ένα θκιο. Δεν δέχτηκε πολύ πίεση, Έκαναν του ένα αλλά σούτ και ήταν αμέ- στον τόπο ναι, στον του. τόπο του, ήταν καλός. Ακόμα και στο κατέβασμα του παιχνιδιού και σε σχέση με την άμυνα, είδαμε ότι εσύ εννοά του με τους αμυντικούς του. Η καλύτερη φάση του Άντοτς μέσα στο παιχνίδι ήταν στο 3-2 που τον έπιανε η κάμερα που γελά. Για στον που γελάταμε. Έκαμε ένα γελούι λαλό είναι καλένα από πορτάρισμα τους. Εντάξει, να δείξει, Ναι, μπορεί να εννοώ, κρούζει ο ναι, Σιέρο ναι, τώρα ναι, με ναι. μπάφο, με το οποιοδήποτε, Λοιπόν, εντάξει, αν κληθεί να παίξει. Οπότε, ναι, για να το μαζέψουμε λίγο, όπως είπα, τα συμπεράσματα πάνω κάτω είναι τα ίδια. Μητσίν το δείγμα ακόμα, γι' αυτόν εγώ για κάποιους παίχτες
Δυο τους δεύτερη ευκαιρία για κάποιους παίχτες μπορεί να είμαι ακόμα λίγο επιφυλακτικός γιατί δύο παιχνίδια επίσημα είναι το μεγάλο το δείγμα γιατί θυμάστε και άλλες περιπτώσεις που τα πρώτα παιχνίδια λαλούσαμε να μάνα μου. Όμως έχεις κορμό που τον ξέρεις. Ναι, το βασικό είναι ο κορμός και το βάθος. Πού δεν το έχεις. Και το βάθος. Ο τρόπος που το βλέπω εγώ είναι ότι η φετινή Σαλαμίνα στημένη με τέτοιον τρόπο για να είναι ανταγωνιστική με όλους τους αντιπάλους και τούτον είναι και θετικό και αρνητικό μαζί. Δηλαδή, προσωπική μου άποψη ρε παιδιά, δεν πιστεύω ότι να καταφέρουμε να καθαρίσουμε παιχνίδια εύκολα. Ούτε να μας καθαρίσουμε. Αλλά ακριβώς. Το θα θετικό έχουμε είναι ότι... διασύρμους. Φέτος νομίζω... Εντάξει, εν το ξέρεις τούτο. Το 5-0 πέρσι στο κυπέλλο. Θέλω να μεταφέρω το θέμα κάπου αλλού. Στον κόσμο που... Ο κόσμος είναι πάντα κοντά στην ομάδα και είναι πάντα εκπληκτικός. Πιστεύω ίσως μπορούσε να πάει λίγο καλύτερα η προπόληση. Και η προσέλευση. Η προσέλευση βασικά. Γιατί παίζαμε μέσα στην επαρχία μας. Κατά ψέματα, μέσα στο δασάκι, είχες όλα τα κοτσινοχόρκα, η προσέλευση μπορεί να ήταν καλύτερη. Εντάξει, είναι κατανοητή η απογοήτευση στο πρώτο παιχνίδι, αλλά πάλι και απογοήτευση ρε φίλε. έπρεπε να εξαντληθούν τα εισιτήρια. Μα μιλάμε μείνασαν 50-60 εισιτήρια. Με 100. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι... Η προσέλευση όμως έχει δίκιο ο Ιορκός, η προσέλευση πρέπει να είναι παραπάνω. Λόγω τοποθεσίας. Για τούτον που μιλώ. Καταλαβαίνω ότι εντάξει είναι δύσκολη και το εισιτήριο 20 ευρώ μια οικογένεια θέλει 100 ευρώ απλά για να έρθει μάπα, έτσι είναι εύκολο πράγμα. Όχι, σίγουρα. Αλλά νομίζω όλοι κατοικόφουμε για να καταφέρουν να είστε κοντά στην ομάδα. Σίγουρα. Κάμνει την αυθυσία να πάει να είσαι στην ομάδα σου. Όπως ο Ιάκωβος έρχεται κάθε παιχνίδι εκτός έδρας ο Ιάκωβος. Και εσείς. Μόνο τον την εβδομάδα νομίζω είσαι στην έδρα σου. Κάμνει θυσία, τρώει ώρα. Κακά ψήματα. Για έναν ο οποίος... Οικογενειάρχη μου είχε και 3 μωρά, δύσκολο να ογγικώσει ευρώ. Να έρθει που τη λέμε, Σόνια ακόμα και που την Πάφο. Θέλω για τους. Προχτές ο Γιώργος νομίζω αναφέρεται κυρίως στην επαρχία νομίζω. Ναι, απλά αλλού λέω ότι εγώ μια μεγάλη μερίδα του κόσμου λέμε στον Πάφο να πούμε, ο άλλος μπορεί να σκεφτεί ήταν και 20 ευρώ το άτομο και τα καύσιμα και οι ώρες και το έναν και το άλλο που είναι μια απόσταση. Κακά ψήματα, λέει ο κόσμος, να μου κάτσει τώρα 80-100 ευρώ ας πούμε, ένα Σάββατο νύχτα. Κάνεις και γάμου και... Ήταν και μουρμούρα που φκέμε από πρώτο παιχνίδι και έχει πολλούς που επηρεάζονται. Θεωρώ ότι η πρεμιέρα παίζαμε Ομόνια. Ναι, αλλά έχει κόσμο που επηρεάζεται από τη μουρμούρα του... Είχε κόσμο να σου πει μουρμούρα. Κάποιοι μουρμουρούσαν και αν κερκίδαν νομίζω ότι καθόμαστε πίσω. Εντάξει, ο καθένας μες στο νου του βάλει τα εικάνα. Ναι, σίγουρα. Anyway, έχει δίκιο ο Γιώργος. Για να πούμε για τον κόσμο, ήταν εκπληκτικός. Εδώ έκαμε μια παράσταση 90 λεπτά σχεδόν. Ακόμα και όταν σβήσαν τα φώτα, οι οργανωμένοι τραγουδούσαν και με τα δικά τους. Και σίγουρα πρέπει να δούμε και τα επόμενα παιχνίδια σιγά σιγά, αφού είναι να πάμε και παρακάτω, που ακολουθούν με Πάφο και ΑΠΟΕΛ στο άμεσο μέλλον την εβδομάδα, γιατί πρέπει να πούμε ότι το επεισόδιο γυρίζεται πριν τα παιχνίδια με Πάφο και ΑΠΟΕΛ, άρα ναι, μπορεί να είναι κάπου στο διάμεσο ή αν προλάβει να βγει το επεισόδιο πριν την Πάφο, οπότε δείξετε λίγη κατανόηση. Ξέρουμε ότι καυτεράτε όλοι να μας δείτε, εντάξει είναι χρόνια. Λίγη υπομονή ρε παιδιά, τώρα ξεκινήσαμε. Ειδικά οι Σαλαμινέοι πας στην Κερκίδα είναι καρτερούν. Και στέλνουμε και μηνύματα, πιάνουμε όλοι μηνύματα, αλλά ρε παιδιά θέλω να σταθώ σε έναν άλλο θέμα. Είπαμε το εθνικό ρε. 8 φορές το χρόνο σβήνουν τα φώτα στα παιχνίδια. Πώς πιάνει η άδεια το είπε. Και λάλλους σου το τύρανα που εξήγησε. Κάθε παιχνίδι. Πάει και αμέσως στο δασάκι και να λύσει τώρα να σβήσουν, τώρα να σβήσουν. Τώρα να σβήσουν. Και επειδή μου είναι σβήσασαν πριν το ένα ρε. Και σβήνουν τα φωτά και χασκάζουν την ομάδα μας. Και μπαίνουν μέσα τρώνε το... Είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα γήπεδα, τα πιο παλιά γήπεδα, δυστυχώς. Μετά που άνοιξαν τα φώτα, έφαμε τέρμαν όμως. Γι' αυτό που λέω, χασκάστηκε η ομάδα. Άψε σβήσει, ρε Ιωκό. Επειδή ήταν ένα αστείο σχολείο ότι πιστεύω ότι ευνοήσει τη Σαλαμίνα... Αφού εφάμεν το ρε. Ναι, και λέω το αφού εφάμεν το. Εντάξει, λαλό του πως τύχει την ώρα, ρε, σβήσαμε τα φώτα, οι παίχτες του εθνικού δεν κάνουν συμμετζήσεις, κάνουν τίποτε. Οι δικοί μας κάνουν ευκιάζουν λαλό να μπουν μέσα από πατσερκά σου. Ενώ και ήταν μαχημένοι αφού ξέρουν ότι σβήνουν την άλλη, ξέρουν τον τρόπο. Ναι, ξέρουν τον τρόπο. Γίνεται, όμως πρέπει να το δουν, 8 φορές το χρόνο πρέπει. Εντάξει, δεν ξέρω αν είναι της τοποθεσίας ή αν... Κάτι άλλο είναι. Όχι, είναι εγκαστές του υπέδου, για όνομα του Θεού, παίζουν τελευταία πρώτης κατηγορίας, όχι, ο εθνικός, το τελευταίος που φταίει.
Και δάμε μπαίνει και το δικό μας το θέμα που πρέπει τέλος ο ΚΟΑ και η πολιτεία να κάτσουν να ασχοληθούν σοβαρά με το θέμα των γηπέδων, ούτως ώστε να προχωρήσουμε με τις επιδιορθώσεις. Ειδικά τον προσφυγικό σωματείο, ρε φίλε. Και πιο παλιά γήπεδα και πιο παλιά ταλαιπωρημένα, ρε φίλε, το αμόχωστος σε χειρότερη κατάσταση που το διεκδικούμε εκείνο που μας ανήκει βασικά το θέμα βοήθειας. Και τα τρία τα γήπεδα, όχι, εγώ είμαι κάθετος. Και τα τρία, συμφωνώ. Εγώ είμαι κάθετος, είναι θέση μου τη στιγμή που έγινε και το σκάνδαλο του αιώνα και το τονίζω το σκάνδαλο του αιώνα για το ΑΜΕΓ που ξεκίνησε ένα budget 30 εκατομμυρίων και έφτασε πέραν των 50-55 εκατομμυρίων. Με έλλειψη καθισμάτων. Οφείλουμε, ναι, Σαλαμίνα, Ανόρθωση, Εθνικός Άχνας, ζητούμε τα λεφτά που μας αναλογούν από την πολιτεία για επιδιόρθωση των γηπέδων. Και να μας λαλούν έναν κοινό. Είναι 3 ομάδες πρώτης κατηγορίας. Αφού πρόταση μου κάνω έναν κοινό, έγινε έναν κοινό, ρε φίλε. Όχι. Είναι 3 γήπεδα. Και τα εγκρίμαν να σύρεις αλλά εμάς είπαν πόσες ομάδες να παίζουν σε ένα γήπεδο τη στιγμή που εγώ φιλοξενώ αυτή τη στιγμή άλλο 2 ομάδες. Και η Ανόρθωση άλλη. Και είναι και έσοδα για εμάς. Και ανόρθωση δώστε Ομόνια. Δηλαδή συζητούμε ρε παιδιά συγγνώμη για 3 γήπεδα που αυτή τη στιγμή παίζουν 6 ομάδες. Δεν το θέλει να το αφήσει. Να μπουν 6 ομάδες σε ένα στάδιο. Θεωρώ την πρόταση είναι ότι πήγε για να μπει. Δεν όχι, πιστεύω εξέρασαν ότι είχε να αρνηθούν οι ομάδες. Εμείς έχουμε απέτηση να δοθούν τα ποσά με το κόστος το οποίο εκπονήθηκε, με το σχέδιο το οποίο εκπονήθηκε για το κάθε γήπεδο και να προχωρήσει να μπει η κάθε διοίκηση να κάνει κοινό πράγμα. Να μπει το νερό στα βλάκια για το κάθε γήπεδο για να προχωρήσουμε με το θέμα, για να μην έχουμε τώρα φαινόμενα. Γιατί ρε φίλε πες... Φιλοξενούμε μεγάλες διοργανώσεις όπως είναι το Euro κάτω το 17 και αυτή τη στιγμή συζητούμε πότε να κόφηκε το ρεύμα, πότε να κόφκονται οι προβολείς του Ασάκη. Είναι ανεπίτρεπτα πράγματα για πρώην κατηγορία. Ρε παιδιά, χώρα, μέλος, κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς το καλοκαίρι κάναμε το Euro μες στο αμοχωστό. Σκέφτου να μην φτάνει η προβολής, να πρέπει να αναγκαστούμε να πάμε την επόμενη μέρα. Δηλαδή δεν σκέφτεται κανένας. Θα πιένε γιατί μεσολαβούσε το μεσολαβεί το παιχνίδι. Ναι, και να σου βάλουν εξαναβολή σε παιχνίδι 40 λεπτό. Γιατί κανένας δεν σκέφτεται τον κόσμο. Με ξέρετε να κάνουμε και το γάσιπι που έπαιζα με την Ομόνια. Με τα πολλά τα νερά που έγιναν σύμβολα. Εντάξει, είναι τα γερικά φαινόμενα όμως. Κοινό μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε γερικά φαινόμενα. Ναι, εντάξει. Εγώ νομίζω στα μεγάλα γήπεδα. Εντάξει, βόλεψε μας. Που και πάλι λίγο. Βόλεψε μας. Και 3 μέρες να παίζα. Ας πω κάτι, προτιμούν να πιω την νίκη μες στα νερά παρά να στραφώ για να πιω μες στον ίδιο. Αφού τα φάω που τα φάω τα νερά, καλύτερα την έπιανα να τζάμε. Τέλος πάντων, είχε και χρόνια. Ναι, είχε και χρόνια. Άρα, για να δούμε παρακάτω λίγο το πρόγραμμα. Πάμε Πάφων. Πάφων Τετάρτη, ΑΠΟΕΛ Κυριακή. Και τα 2 η ώρα 7. Και χωρίς να ξέρουμε... Όχι, δεν θα πάμε. Γιατί μεσολαβεί την επόμενη εβδομάδα. Ας δούμε τώρα... Ναι, το πρόγραμμα είναι πολύ δύσκολο. Πάφων ΑΠΟΕΛ ΑΕΚ. Χωρίς να ξέρουμε... Ναι. Επιέν το πρώτο. Αύριο να πάει το δεύτερο. Απλά να πούμε ότι χωρίς να ξέρουμε τι μελιγενέστε με το αν θα έχουμε εκτός έδρας παιχνίδια ή όχι, προς το παρόν έχουμε σίγουρα με Πάφων. Τώρα να αλλάξει κάτι με τα ΑΠΟΕΛ ή όχι, δεν το ξέρουμε ακόμα σίγουρα. Εμάς ευκήκαν εισιτήρια και με τα ΑΠΟΕΛ ακόμα νομίζω. Εκτός αν γίνει κάτι το τόσο τραγικό που... Νομίζω να ισχύσουν τα ίδια πράγματα και με το ΑΠΟΕΛ. Εγώ νομίζω ότι δεν θα κάνουν και κλεισμένο. Δύσκολο. Όταν λέμε και κλεισμένο, νομίζω είναι απαγόρευση μετακίνηση. Νομίζω δεν θα κάνω. Προς το παρόν ούτε εγώ νομίζω. Θα κάνω. Αν έχει ξανά όμως, τέλειωσε. Εμείς, κοινό που έχει σημασία είναι αύριο με την Πάφων και την Κυριακή μετά που να είμαστε παρόν. Είδαμε τα δυναμική μπορεί να δω και ο κόσμος. Σίγουρα δεν έχουμε να κάνουμε με τον Εθνικό Άχνας του τη φορά. Έχουμε να κάνουμε με 2 ομάδες που γεμώνουν τα γήπεδα. Έχουν στόχο το προάθλημα. Περσινός πρωταθλητής έχουν τον κόσμο τους. Και περσινή κυπελλούχος. Ναι, περσινός πρωταθλητής, περσινή κυπελλούχος. Η Πάφος αυτήν τη στιγμή. Και οι 2 Ευρωπαίοι. Αν δούμε λίγο το παιχνίδι συγκεκριμένα με την Πάφο, πιστεύω μπορεί να είναι και από τις πιο δύσκολες εξόδους μας φέτος. Δηλαδή... Πάφος, πλέον η Πάφος είναι η πιο δύσκολη νόσο. Παρόλο που μπορεί να λέμε ότι έχει 3 χρόνια να μας κερδίσει η Πάφος στο Παθιακό, στο πρωτάθλημα, δεν έχει σχέση. Αυτή τη στιγμή εμφανίζεται φέτος η Πάφος πολλά πιο όριμη,
πολλά πιο Εντάξει, έχει προβλήματα Εντάξει. αμυντικά. Πάει για πρωτάθλημα είναι Πάφος. Έχει προβλήματα αμυντικά. Έχει τα θέματα της, όμως το βάθος της είναι απίστευτο. Στο μεταξύ δεν παίζουν 4 νέα αποκτήματα της Παφού. Καλούμε εμείς Παναγία, φωτιά η Πάφος, είναι πολλά δυνατή ομάδα, αλλά και ήδη έχουμε στο νου τους ότι μια σοβαρή ομάδα που μπορεί να κάνει ζημιά, Που πιο φορές να μπούσουν και όσον περνάει η ώρα, να πιένει πάνω τους η πίεση, να θέλουν να Μα βάλουν γκολ. ήδη ο εκπρόσωπος τύπου της Πάφου σήμερα εδώ και είναι ιδιαίτερη σημασία στο εξαναβολής και είπε να πούμε ότι παίζουμε με μια ομάδα η οποία Πολλά καλή κέρδισε ποιοτική. με τον τρόπο που κέρδισε τον Εθνικό Άχνας και τα λοιπά, έρχεται στο Παφιακό να πούμε με απαιτήσεις. Άρα η πίεση είναι μόνο πάνω μας. Ήταν παραπάνω τσίνος. Ναι, μπορεί να είναι παραπάνω, μπορεί να είναι παραπάνω. Εμείς δεν έχουμε τίποτε να χάσουμε. Τούτον πρέπει να περάσει το προπονητικό. Πρέπει να με team. βοηθούμε, πρέπει να με βοηθούμε παραπάνω το παιχνίδι να πόσο χρειάζεται. Εν τούτη άποψη μου. Πρέπει να αποφύγεις. Εμείς σαν οπαδοί που λέμε φως. Ναι. Παίχτες κάνουμε την προετοιμασία την κατάλληλη. Ναι, Ενώ για τον αντίπαλο. 11 παίχτες τσίνοι, 11 εμείς. Σίγουρα. Είναι Εντάξει, εμείς, ναι, είναι ναι, οπαδικά που το Παιδιά, λέμε. εμείς έτσι Να κάνουμε την εκδρομή μας. να κάνουμε την εκδρομή μας. Είμαστε συγκρατημένοι αισιοδόξοι όπως είμαστε σε όλα τα παιχνίδια και είτε εξελιχτεί υπέρ μας είτε αντίον μας. Αισιοδοξία είναι αισιοδοξία, ο χαρακτήρας μας είναι χαρακτήρας μας. Θα πιένουμε, δεν είμαστε ούτε Ομόνια Ραδίππου, ούτε Ζακάτζιν, ούτε Καρνίδισσα. Αντέξαμε χειρότερα πράγματα. Δεν ξέρω ότι έχουν κάτι... Όχι, ναι, είναι και θέμα, ναι. Εμάς η ταυτότητα μας είναι διαφορετική. Είναι για να μπαίνουν μέσα και κερδίζουν όλα τα παιχνίδια όπως πιάνε να κάνουμε και με την Ομόνια την πρώτη αγωνιστική. Μια Ομόνια που ήταν φωτιά και με χίλια ζόρκα να μας δέρει στο 87. Το ίδιο θα πάμε να κάνουμε και με την Πάφον και μετά από την Κυριακή. Δύσκολες έδρες, αλλά δεν σημαίνει και τίποτε την ίδια στιγμή. Που εντάξει, αν χάσεις επειδή κανένας δεν θέλει να χάνει, είπαμε το χίλιες φορές, αλλά και να χάσεις εμπό ομάδες που θα τους σταματήσουν πολύ, ούτως ή αγιώς. Άρα θεωρητικά και οι αντιπάλοι σου και που είναι κοντά στις θέσεις που να κυνηγήσεις εσύ, το πιο πιθανό δεν θα αποσπάσουν βαθμούς που δες τους ομάδες, ούτε οι ίδιοι. Ακριβώς. Εντάξει, άρα ας πούμε για μένα πρέπει να βγάλει καλή εμφάνιση η ομάδα στα δύο παιχνίδια και αν βγάλει καλή εμφάνιση μπορεί να έρθει και το αποτέλεσμα είτε νίκη είτε ισοπαλία και μετά από τα δύο θωρείς τα επόμενα τρία που για μένα είναι πολλά πιο σημαντικά τα επόμενα τρία. Εντάξει, εμείς μιλήσαμε μιλούμε για τα τώρα, σίγουρα. Για φωτιά εννοούμε ότι σε δύσκολες έδρες. Ναι. Τα άλλα τρία που έρχονται, μην πάμε σε εκείνα, εν παιχνίδια πρέπει να τα πιάσεις. Εν παιχνίδια πρέπει να τα παλέψεις. Τούν τα δυο όμως πάει σε δυο έδρες. Τη μια με την Πάφον όμως. Τούτο που θέλω να πω. Να σας πω κάτι. Έτσι τώρα συζητούμε σήμερα πριν από κάποια παιχνίδια. Εγώ σας λέω ότι η ομάδα θα έχει κέρδος. Ενάσχει, ότι μπορεί να με έχει. Θα έχει κέρδος. Και φοβούνται μας παραπάνω. Και αν δεν έχει Αυτό κέρδος. λειτουργά και κάποτε εναντίον σου γιατί υπολογίζουν σε Αν δεν έχει κέρδος, να παίξει Η ομάδα όπως την είδαμε, φίλε, η ομάδα όπως την είδαμε, μπορεί να έχει κέρδος. Φτάνει να είναι υγιές. Ακριβώς. Εγώ όσοι παίκτες σου, Να σταθώ και μπορεί ο Κωνσταντίνος ότι εμείς δεν έχουμε πολλά να χάσουμε, τούτοι έχουν πολλά να χάσουμε. Ακριβώς. Εμάς τα πόθηκια μας πρέπει να είναι πιο ελεύθερο μέρα. Και να είναι. Έχω την εντύπωση ότι τώρα αν μπεις που το 2 και κάνουν στο το 1-0 δεν τελειώσες. Ρε φίλε, εντάξει, εμείς ξέρουμε ότι ναι μεν έχουμε και εμείς Τετάρτη παιχνίδι και Κυριακή. Έχει και το Αποέλ όμως Τετάρτη παιχνίδι και Καλύτερα, Κυριακή. ας πω, γιατί Και κάποια το από τα Αποέλ... πράρολάρεις. Ναι, παίζει αγωγή με την ενώση που είναι εύκολο έξω. Εν και μόνο γίνον, Δεν είναι εύκολο το έξω και Αποέλ πάει με νίκη. Είναι αδύνατη. έχει μεγάλο όρο ηλικίας στο Αποέλ, άρα και για εκείνους είναι δύσκολο. Είδαμε το και μετά το ευρωπαϊκό τους ότι εντάξει μπορεί να ρολάρει, έχει τεράστιο ρόστερ το Αποέλ, έχει πολλές εκπληκτικούς παίχτες, αλλά βλέπουμε το που είναι πάντα μας, πάντα βλέπουμε το που Σαν Κωνσταντίνος θα μου λάρεις ποιον πας και παίρνει και αθηναδέρης είναι το Αποέλ. δεν έχω προτιμήσεις, για να μην το... Γιατί έχει που τον καιρό πούμε... Πότε έχει άδερμα που το κοιόσου για σένα, μες στο Γασιπί. Γασιπί. Κυπέλλον που ναι, είμαστε δεύτερη κατηγορία. Ήμουν έρχεται δημοτικού. Ήμουν έρχεται δημοτικού ρε. Έκαμα κοπελούκια και δεν το δερά. Έκαμα κοπελούκια και δεν το δερά. Την πάω ξανά δερά, γι' αυτόν εννοώ. Αμόγως το σίγουρα έχουμε πιο προσώπη. Η αλήθεια εγκολώσαμε για τον λόγο που υπάρχει στην αρχή του επεισοδίου ότι τέλος της ημέρας... Κατάλαβα να μου θέλει να πεις, αλλά τέλος της ημέρας οι 3 πόντοι του ενός παιχνιδιού ισοδυναμούν με τους 3 πόντους του άλλου παιχνιδιού και μετά από 10 χρόνια, μετά από 1 χρόνο, κανένας δεν θα θυμάται. Πολλές φορές όμως είναι θέμα
Έχω ήτρο, θέμα ψυχολογίας. Ότι ξέρεις. Ο Άρης όταν έπιανε το πρωτάθλημα έκαμε πρώτη νίκη στο πρωτάθλημα απέναντι από τα Απόλλη μες στο Χασιπί. Έκαμε τη δήλωση του. Έγραφε έναν άνθρωπο σήμερα για τον Απόστολο Μακρύδη. Επίσης στα σκουπίδια η νίκη του Αποέλ που έχασε από εμάς. Ναι, ακριβώς. Τέτοια χαλά. Ακριβώς γιατί εν τόν που ξαναείπα σε προηγούμενο επεισόδιο ρε παιδιά, ότι αν είχα να επιλέξω, τι θα επέλεγα? Την νίκη του Εθνικού. Να κερδίσω έναν αντίπαλο που θεωρητικά να είμαι στα ίδια επίπεδα φέτος ή κάπου κοντά τέλος πάντων, ή να πάω να κερδίσω τον πρώτο, ας πούμε, και να χάσω από τους υπόλοιπους. Την τρίτη επιλογή. Να κερδίσεις και ως δύο. Εντάξει, όχι. Να κερδίσεις που είναι στα ίδια επίπεδα μαζί σου και αν θέλεις να κάνεις το βήμα παραπάνω, αν πρέπει να κάνεις το βήμα παραπάνω, πρέπει να παλέψεις να πιέσεις θετικά αποτελέσματα όμως πάνω σου. Απλά κάποτε και οι μεγάλες νίκες φέρνουν κάποια πυροτεχνήματα που λειτουργούν αντίον σου. Η ομάδα μας είναι πυροτεχνήμα. Όχι, ναι, σίγουρα. Απλά μην υπάρχει υπέρμετρη. Άιστο στο παδικό. Οι παίκτες είναι προσγειωμένοι, κάνουν προπονήσεις. Απλά, αυτό που θέλω να πω εσύ ώρα, κάποτε έχοντα και με την τύχη μας, να μου πει κάποιος η τύχη ευνοεί τους τολμηρούς, παίζεις και παιχνίδια σε λάθος timings. Έπαιξα την Ομόνια και αμέσως full φορμαρισμένη. Παίζω την Πάφον και αμέσως full φορμαρισμένη. Full φορμαρισμένη, αλλά είναι και απουσίες. Μα τούτον ισχύει και με τον εθνικό που πήγαν και κέρδισαν τα Αποέλ 3-1 στο ACP και ήρθαν και εγώ σας έλεγα ότι είναι το ίδιο επίπεδο. Εντάξει, ήρθαν με full ψυχολογία. Καμιά φορά μπορεί να σε εσύ. Γιατί να με παίξω εγώ την Πάφον και να κάνω και γιάννα, ας πούμε. Ναι, γιατί μπορεί να πάει αύριο. Θα πούμε έτσι. Στο παρελθόν είχαν και τα... Είναι όλοι εναντίον. Θα μπω σε την λογική. Γιατί μπορεί να πάει αύριο να βγάλεις και ο Λίντζος πελάνεις. Και να πεις μα είναι τέλος έδερε την Πάφο. Είναι θέμα. Εντός να προσεγγίσεις το παιχνίδι και εντός να σου ευκείς την ημέρα. Άσε τα φορμαρίσματα. Και η Ομόνια τα φορμαρισμένα αλλά βρέχει κανείς το... Είναι και οι συγκυρίες. Δηλαδή πέρσι πιάμε το πέναρτι προηγηθήκαμε. Πριν 2 χρόνια. Πριν 2 χρόνια το πέναρτι Από τώρα ναι, ναι, μπράβο. Ελπίζω να μην δούμε καμιά εκπλήξη στην εντεκάδα με την Πάφο. Σαν τι. Δεν ήξερα. Δεν έχουμε πολλές εκπλήξεις. Ένα λίγο να σίγουρα. Κάποια αλλαγή... Όχι, πάνω κάτω... Έχει να κάνει μόνο με θέμα αναπουσίες. Πάνω κάτω είναι το ίδιο σχήμα νομίζω. Να λείπει ο Νάρσινγκ σίγουρα. Ναι, να λείπει ο Νάρσινγκ. Δεν ξέρουμε, τα ερωτηματικά είναι Μελισσάς, Καρλίτος, Διακητέ Καρλίτος. Ο Διακητέ ήταν που πάθε. Μα με το παιχνίδι με είναι Ομόνια. Ναι, ήταν που πάθε. Και ο Μελισσάς με την Ομόνια. Ο Μελισσάς ήταν χτύπημα στο παιχνίδι. Ο Διακητέ. Διακητέ δεν ξέρω ακριβώς το τι έπαθε. Εντάξει, έχουμε και τον Αζεβέδο. Ναι, υπάρχει ο Αζεβέδο, ο Βίκτορος. Υπάρχουν επιλογές. Εντάξει, έχουμε βάθος, δεν θα σταθούμε. Όχι, εν στις απουσίες όπως είπαμε, να έχει και η Πάφος. Ζάζα, λείπει εκείνος. Που πέρσι εκείνος. Δεν έγινε του να λείπει εκείνος. Είναι που πέρσι που ήρθε. Εθιάζω σήμερα πρέπει να λείπει ο Κορέα, ο Πάκο, ένας. Είναι ευκάλλον και εκείνη έναν από τούτον. Αλλά χτυπήσαν και ο δεύτερος. Δεν παίζει κανένα ρόλο για εμπάφο. Ναι, ρε φίλε, αύριο να ξυπνήσεις και χτύπησε ο Ζάζας στην προπονήσιο. Να φύγει ένας που στα πόδια σου. Στο παιχνίδι με την ανόρθωση. Για να μην έχουν ούτε πατήματα, έδερες τους. Στο παιχνίδι με την ανόρθωση πραγματικά ήταν φοητσάρι. Μα πού χωρίς εντάξει, είδαμε και κάποια στιγμιότυπα μετά. Εντάξει, τα στιγμιότυπα ναι. Είδαμε κάποια στιγμιότυπα μετά που έχασαν πολλές ευκαιρίες. Διαφορετικές οι ταχύτητες της. Ούλες και που μας είναι διαφορετικές. Εκπέμπει σε άλλα ντεσιμπέλ, όπως εκπέμπουν και κάποιες άλλες ομάδες. Εμείς οφείλουμε να κάνουμε το παιχνίδι μας, δεν φοβόμαστε τίποτε. Με τον κόσμο μας. Με τον κόσμο μας. Δεν μας απασχολεί τίποτε και κανένας και το εννοούν το πράγμα. Ό,τι γήπεδο παίζουμε θα είμαστε τζαμί και ό,τι αποτέλεσμα έρθει εμείς να αντιμετωπίσουμε. Είτε θετικό είτε αρνητικό όπως κάνουμε τόσα χρόνια. Δεν μας κάνει καμία διαφορά για την αγάπη της ομάδας και για την εξέλιξη της χρονιάς που εγώ πιστεύω ότι είναι καλύτερη από πέρσι. Τούτο είναι το μόνο σίγουρο. Και νομίζω ότι είμαστε πολλά καλύτεροι και από άλλες ομάδες και να φανεί στην πορεία του. Ας το αφήκουμε να ξέρει. Εμείς που ξέρουμε την ομάδα μας θεωρούμε ότι η ομάδα μας είναι πιο καλή από άλλες χρονιές. Ξέρεις τι έρχεται ας πούμε στο νου, δηλαδή οι πορείες που κάνουμε και ο προγραμματισμός που γίνεται τα τελευταία 2-3 χρόνια αν γίνεται που πάντα τούτη δουλειά, τούτη ομάδα να ήταν πολλά διαφορετική. Φίλε, μιλούμε ότι που το 4 που πήγε, να μην το αναφέρω,
τράβα συνέχεια. Ναι, αλλά εγώ νιώθω ότι εν λες και περιμένεις τους άλλους να κάνουν το έξτρα κλικ και να τους ακολουθήσεις γιατί επιβάλλεται να τους ακολουθήσεις. Ενώ είναι κάποτε είναι εσύ που πρέπει να κάνεις το πρώτο βήμα. Νομίζω είναι άλλα πράγματα τώρα που έχουν προτεραιότητα. Εντάξει, σίγουρα. Ναι, γενικές φύσεως γιατί συζήτησης. θα μπορούμε για πολύ καιρό να προχωρούμε με το μοτίβο που έχουμε τώρα. Και δεν μπορεί να ακολουθάς τους άλλους, γιατί δυναμώνω. Μα είναι και ακολουθούμε τους Απλά είμαστε και αμέ. το χάσμα ρε παιδιά. Μεγάλος. Των 4-5 συγκεκριμένες 4-5 ομάδες που τους υπόλοιπους μεγαλώνει. Άρα είτε να είσαι στον group το οποίο μπορεί να ακολουθήσει Ή μείνεις και πίσω. είτε δυστυχώς. Δάμε, δεν μπορεί να ακολουθήσει, να αναφέρω η ανόρθωση, ο Απόλλωνας. Χωρίς παρεξήγηση. Αφού είναι δεδομένα τούτα. Δεν μπορεί να ακολουθήσει η ανόρθωση, η ΑΕΛ, ο Απόλλωνας. Δύσκολα τα πράγματα. Δεν μπορούν να ακολουθήσουν. Δύσκολα πράγματα για όλους μας, γιατί συζητάς για αριθμούς, συζητάς για αριθμούς ασύλληπτους. Όσοι ξέρουμε και οι άνθρωποι πίσω από την κάθε ομάδα, τα νούμερα τους δεν μπορεί να τα συλλάβει. Πρέπει να μείνεις ο μήνος Champions League για να αγγίσεις έτσι αριθμούς. Ούτε καν. Και ακόμα και η ΑΕΚ μπορεί να μην τους εγγύζει πλέον. Ούτε καν. Και ακόμα και η ΑΕΚ μπορεί να μην τους εγγύζει πλέον. Όχι, η ΑΕΚ είναι... Και ό,τι πήγαινε στα πέρσι για μέ ως το τσέντο πια μπορεί να μην είναι και καλό. Ένα άξιο συμπεριφορά. Ένα άξιο συγχαρητηρίων. Και οποιοςδήποτε μπορεί να κοντράρει τούτα τα μπάτια και τούτους τους παίχτες, γιατί και σαν μονάδες να τους και σαν ομάδες να τους ζεις. Εντάξει. Γιατί πια είναι η κουβέντα σε έναν προάθλημα 14 ομάδων που έχει στις 4-5 που είναι ο Κωνσταντίνος με το πολλά ψηλό μπάτζετ που έχουν όλες στόχον το πρωτάθλημα και έχεις και μετά τις κοινές που προσπαθούν να ακολουθήσουν και έχεις και τις ομάδες που προσπαθούν να ακολουθήσουν και το ένα κλικ πίσω που θέμα προϋπολογισμού πάντα μιλώντας χαζεί την ελλείψη οι ομάδες του πρωταθλήματος. Εάν το δούμε και που θέμα ρόστερ ομάδων, εγώ 3 ομάδες εξεχώρισα κακές, αν μπορώ να το θέσω έτσι, στο πρόθλημα, που είναι οι ομάδες που ευκήγαν από τη δεύτερη κατηγορία και δικαιολογημένα το ότι... Μπορεί να υπάρχει διάφορα. Να κάνουν νίκες αυτά. Να πιάνουν πόντους, σίγουρα να πιάνουν, ήδη έπιανε η Ομόνια Αραβή. Η Ένωση έπιανε. Και προχτές ήταν μεταξύ τους. Ήταν μεταξύ τους που να πιάνουν. Όπως τους ήταν λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Και για την Ομόνια ήταν η πρώτη χρονιά στην πρώτη κατηγορία. Φορτεμένη Ένωση που για στιγμή ήταν πολλά καλός. Ήταν καλή, ναι. Και ο Ιαπορτές της Ένωσης... Και ο Ιαπορτές ήταν πολλά καλή, ρε. Ναι, έβαλαν τους. Αλλά δεν μπορεί να κοντράρει, δυστυχώς δεν μπορεί να κοντράρει άλλες ομάδες. Δυστυχώς για λόγους. Εντάξει, είναι λογικό οι ομάδες που ανεβαίνουν να έχουν ένα κενό. Ξέρουν τα... Μα τούτο είναι και πρόβλημα νομοσπονδίας που βοηθά ομάδες που φκένουν πάνω. Όπως στην Αγγλία που φκένεις κάτι 200 εκατομμύρια. Ενώ τα κάτω... Στην Αγγλία διούν τους 50 εκατομμύρια. Για την κόπ, η πραγματικότητα πια μου είναι. Είμαστε απλά οι κομπάρσοι κάποια σωματεία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, τέλος πάντων, για να κλείσουμε έτσι αισιόδοξα, μας ενδιαφέρουν τούτα προς το παρόν. Ναι, ήταν χάρη συζήτησης, δεν ήταν ότι. Κάνει πάρθεση για να κλείσουμε έτσι με μια νότα αισιοδοξίας. Φίλε, πάμε για διπλό. Εμείς θα είμαστε εκεί, πας στα Κάντζελα, εκδρομούλα. Όπως έκαμε το διπλό στον Εθνικό, για που βοηθήσαμε την ομάδα, έτσι και με την ΠΑΦ. Θα είναι μια ωραία εκδρομή την Τετάρτη. Πάμε στη Σόμη, στην Κερκίδα, να φωνάξουμε και ό,τι αποτέλεσμα έρθει είπαμε πάλι να φωνάξουμε. Ναι, ακριβώς. Εμείς να είμαστε για μένα να χειροκροτήσουμε γιατί στο τέλος της ημέρας ένας μαραθώνιος των πόσων αγωνιστικών 35 33 στο Β' Group 38 στο πρώτο 36 το πρώτο group που να είμαστε και 40 το δεύτερο γκρουπ. Ναι, έχει δίκιο να γιακώ. Το δεύτερο γκρουπ είναι 26 συν 7, 33. Νομίζω πιο πολύ. Αλλάξαν για να τα παιχνίδια. Δεν μας απασχολεί. Το δεύτερο γκρουπ δεν μας απασχολεί. Ακριβώς. Άρα ναι, νομίζω κάπως έτσι να το κλείσουμε. Γιώργο, τι λέγεις για την Τετάρτη? Θέλω να δω πάθος στην ομάδα, να δω ότι είναι συγκεντρωμένοι, να κλείσουν τους χώρους. Πάθος με την ΠΑΦ. Σωστός, ωραίο το βένιο. Ο κόσμος είμαι σίγουρος ότι είναι κοντά, ήδη η προπόληση ξεκίνησε. Πουληθήκαν κάποια εισιτήρια.
Πάμε καλά, εντάξει, είναι 7 η ώρα, καταλαβαίνω. Καθημερινή ημέρα σίγουρα δεν έχουμε απαιτήσεις να... Περιμέναν και πολλοί να δουν να μου να γίνει με τις δικαστικές, με τα αυτά, με τα ξέρω εγώ. Αλλά νομίζω να είμαστε τζάμε σίγουρα ένας καλός πυρήνας για Τετάρτη νύχτα, γιατί υπάρχει κινητοποίηση και μετά... Να το πούμε απλά, να το κάνουμε έδρα μας. Ναι. Να το κάνουμε έδρα μας, να το πούμε απλά. Ο Ιάκωβος μας... Να προσπαθήσουμε. Γιατί εντάξει στο Παφιακό, κακά ψήματα, κανένας δεν μπορεί να το κάνει έδρα. Άλλο θέμα μεγάλο, τέλος πάντων. Εγώ παραπάνω θέλω να δω καλές εμφανίσεις, γιατί είπα και πριν, πιστεύω με καλές εμφανίσεις να έρθουν και τα αποτελέσματα αργά ή γρήγορα. Δεν με απασχολεί η υπόντυπα σε ποιον να έρθουν, ιδιαίτερα. Και ακόμα και να έρθει το αρνητικό αποτέλεσμα, είναι το τέλος του κόσμου, να μην τα ισοπεδώσουμε όλα πάλι, να χτίσουμε παιχνίδι με παιχνίδι και να μην είμαστε ήδη σε 7, 8, 9 αγωνιστικές και αν τούτα που λέω τώρα ευκό λάθος, να έρθω ο ίδιος να πω ναι παιδιά έκανα λάθος, το και το και το και το. Αλλά πιστεύω στην ομάδα και πιστεύω ότι να χτίσει η ομάδα παιχνίδι με παιχνίδι θα ανεβαίνει και όντως η δήλωση που έκανε ο Κωνσταντίνος πριν πιστεύω θα είμαστε ένα κλικ παραπάνω σε σύγκριση με πέρσι, ό,τι και ας σημαίνει τούτο. Είτε σε πρόθλημα είτε σε κυπέλλο. Εγώ για να μην πω τα ίδια, συμφωνώ και παυξάνω με ούλους, εγώ να πω απλώς δύο λέξεις. Το σύνθημα νίκης εδόθηκε. Πάμε να το κερδίσουμε με τον κόσμο μας, όσοι είμαστε, που εννάμαστε, να δούμε έναν καλό παιχνίδι που την ομάδα μας, να μην πάμε πίσω και να μας πυροβολούν μόνο, να παίξουν μάπα, να δείξουν στοιχεία, έχουμε τους παίχτες, να πιάμε την νίκη και να έρθουμε σκάτω. Η φράση ξέρεις ποια είναι. Όποιοι και να είναι, όσο δυνατοί και να είναι. Να, το σύνθημα νίκης εδόθηκε. Εμείς πάμε. Υπάρχει αισιοδοξία. Συγκρατημένη αισιοδοξία, όπως πάμε με κάθε αντίπαλο και σεβασμό σε όλους τους ομάδες. Όπως πιάμε με σεβασμό και με τον Εθνικό και με την Ομονία. Πάμε και με την Πάφο, ναι ακριβώς. Αλλά εμείς έχουμε την ιστορία τη δική μας, σεβασμό στην ιστορία μας, οφείλουμε να είμαστε παρόντες και τέλος της χρονιάς να κάνουμε τα νίκη. Τώρα λίγη σημασία αν έχει σε τη φάση, σημασία αν έχει. Κι είμαστε, που πάμε, τι κάνουμε, να γνωρίζουμε. Και να το κλείσω, όσοι να πάμε Πάφον, ακόμη περισσότερο στο βάση που Κυριακή, να στηρίξουμε την ομάδα μας. Είτε κερδίσουμε την Πάφον, είτε χάσουμε είτε σοπαλία, την Κυριακή. Σίγουρα θετικό αποτέλεσμα την Τετάρτη, θα δώσει παραπάνω κίνητρο. Καθήκον μας είναι την Κυριακή να κάνουμε το αυτοκινητή μας, να πάμε με τη Σαλαμίνα και να δικαιώσω πάνω. Εγώ νομίζω ότι δεν θεωρεί τόσο πολλά το αποτέλεσμα, θεωρεί παραπάνω. Ώρες που το βολεύκουν και τις ώρες που βολεύκουν. Όχι, ένα άλλο που θέλω να πω, ότι βλέπει παραπάνω το τι διάει η ομάδα μες στο γήπεδο. Σωστό. Εντάξει, με την Ομόνια όμως, εντό που είχαμε πριν όμως, γιατί με την Ομόνια να είμαι αρνητικός, αφού στο 80 κάτι κέρδισα. Ήταν λίγο κλικό πικρό τζάμε, γι' αυτό. Ήταν λίγο εντάξει. Τούτα, σύνθημα νίκης εδόθηκε όλα. Αυτά παιδιά. Άρα παιδιά, πάμε Πάφον και Αποέλ, πάμε να τα διεκδικήσουμε και τα δυο παιχνίδια και δεν έχουμε τίποτε να χάσουμε. Γιώργο, έχεις μια μάπα. Ναι, και η μάπα του Γιώργου. Είναι κάπου σκομμένοι απ' έξω, να έξω το ταλέντο μας. Έχει ιστορία είναι. Παρέθεση για αυτή την μπάλα εδώ, πολύ σημαντική για μένα. Του Euro καταρχάς για όσους θυμούνται, του 4. Το 2004 είχα περάσει από ένα στάδιο μιας αρρώστιας και ο πατέρας μου τότε πήρε την πρωτοβουλία να μου δώσει έτσι μια άλλη γεύση που τον που έπαιρασα και να αφήρει τους παίχτες στο σπίτι μας και το είπαμε το 2004 και υπάρχει ένας παίχτης πάνω που όλοι το γνωρίζουμε, ο Γουπεή. Υπογεγραμμένοι δηλαδή από τους παίχτες της ομάδες του της ομάδας. Εσύ πόσο είσαι ο 4 χρόνων, ήταν 4-5. Δηλαδή αν την ευκάλουμε δημοπρασία, καμιά φορά μου να χρειαστεί χρειάζεται η ομάδα να πει... Έχει ιστορία πάνω διαλόγου. Είναι ιδιαίτερη σημασία. Όχι, είναι σημαντικής αξίας. Σίγουρα ο Τζογούπε έμεινε στην καρδιά όλων μας. Και δείχνει ότι η Σαλαμίνα είναι απλά μια ομάδα. Ακριβώς, κάτι άλλο. Και αν ήμουν 4-5 χρόνων, έχω ακόμα φωτογραφίες στη μνήμη μου που γίνει την ημέρα. Που ήρθαν οι παίχτες σίγουρα, γιατί είναι έντονες αναμνήσεις, ειδικά άμα περάσεις μια δυσκολία, ας πούμε, προσωπική, είτε θέματα υγείας είτε οτιδήποτε άλλο. Στο τέλος της ημέρας μην ίσκει ότι μεταξύ μας είμαστε όλοι μια οικογένεια, οφείλουμε να στηρίζουμε και ένας τον άλλον εκτός από την ομάδα στις δυσκολίες, γιατί έτσι θα έφερε η μοίρα, η προσφυγιά, όπως θέλετε πέστε.
κλείσουμε. Πάμε για νίκη μετά από ελ. Σίγουρα.